Παιδιά, παίζουμε γκράνι. Έχουμε ξεκινήσει. Αλλά επειδή υπήρχαν κάποια προβληματάκια στην αρχή, δεν μπορούσα να ξεκινήσω το βίντεο από την αρχή. Αλλά θα ξεκινήσουμε από εδώ, δεν πειράζει. Πάμε. Έχω μαζέψει ήδη το σφύρι. Όχι, το έχω μαζέψει, το έχω πάρει δηλαδή. Και τώρα πάμε να ανοίξουμε κάποια πορτάκια. Έτσι θα το ρίξουμε μια έτσι. Η γκράνα πακλάνα εκεί πέρα. Γκράνα πακλάνα. Τέλος πάντων. Λάβω. Τι έχει? Το special key. Το πάμε πίσω. Περιμένουμε να έρθει. Τώρα σίγουρα θα δει, δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάει. Τώρα πάμε να πάρουμε και το σφυρί σιγά σιγά. Ναι, σίγουρα σιγά σιγά. Πάμε να το βάλω πίσω. Δεν το πιστεύω. Κάθε φορά αυτό μου κάνει η κολόγρια. Κάθε φορά αυτό κάνει ρε φίλε. Δεν γίνεται. Τέλος πάντων, πάω τώρα να την ξαπλώσω κάτω, να της πάρω μια καλή εκδίκηση. Και μετά τέλος πάντων. Πάω τώρα να την ξαπλώσω. Πάω να την κοιμήσω. Με το αναισθητικό βελάκι. Όχι ρε. Ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Αυτή δεν παίζεται. Δεν προλαβαίνω να πάρω το βελάκι. Ναι, και τώρα έχει και διαφήμιση. Μπήκαν τα χρήματα στην κάρτα σου. Ναι, δεν θέλουμε διαφήμιση, κυρία μου. Κυρία μου, δεν θέλουμε διαφήμιση. Όχι διαφήμιση. Όχι, όχι. Σταμάτα πια. Το πιστεύω ρε φίλε. Δεν πρόκειται να παίξω αυτή τη βλακεία. Δεν καταλαβαίνει. Άιντε. Πάω τώρα να πάρω το αβελάκι.
Άιντε. Άιντε. Γιαντούλα. Πάμε κάτω τώρα να δούμε τι έχει. Ας προλαβαίνουμε. Τι έχεις εδώ Μάρι Κράνη. Τίποτα δεν έχει. Είναι λίγο φτωχή για να έχει σπίτι και αυτή κατάσταση. Έχω αρκετά. Αλλά και είναι το παρακάνω. Είναι το παρακάνω. Δεν την βάζουμε τώρα. Δεν βρίσκω όμως ρε φίλε τίποτα άλλο. Θέλω τις φωτογραφίες που θέλω. Το κόβουμε και αυτό. Είναι αυτό εδώ το σφαίρι. Πάμε. Ούτε προχτάζουμε. Πάω κάτω και να πάρω εκείνο το πράγμα. Περιμένουμε να αφήσει. Ήλες να δείτε να βάλω και ύπνο. Το δεύτερο. Do you want to play hide and seek? Ώρα για ύπνο, Γκράνι. Ώρα για ύπνο. Έλα. Εδώ φύγε. Πώς είναι έτσι ρε φίλε. Πάμε. Φαντάζεσαι να μην την μετακινήσει. Αυτό εδώ και το βάζουμε εδώ πέρα. Κόβουμε αυτή τη βλακία από εδώ. Μας έδωσε μια άλλη βλακία. Ωραία, πηγαίνουμε τώρα κάτω. Piece of painting. Κάτσε να πάω να βάλω και αυτά τα paintings κάτω.
πάνω. Ανοίγω αυτό. Τη βαλίστρα. Να χτυπήσω την αράχνη. Ή όχι, πρώτα την κράνη και μετά την αράχνη. Πάμε στην αράχνη. Κάτσε μία να τη φέρουμε εδώ. Να κινηθούμε με την κράνη. Έλα. Όλους χώρους. Μπουμ. Φύγε. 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 WWE. Πάμε πάνω τώρα. Θα σκοτώσω και την άλλη μου. Έλα. Όχι! Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Όχι. Τέταρτη μέρα. Πάω πάνω στην αράχνη. Όχι ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Το παιχνίδι δεν θέλει να κερδίσω. Έχεις 10 ευρώ στην κάρτα σου, τότε πρέπει να κατεβάσεις το Chicken Road 2. Τώρα θα σου εξηγήσω γιατί το προτείνω σε όλους. Θα μου Αρχικά εξηγήσει. είναι εντελώς δωρεάν και χωρίς Ναι, διαφημίσεις. και σου κλέβει και όλα τα καλά λεφτά. άκουσες. Δεύτερον, δεν χρειάζεται να καλέσεις φίλους για να κερδίσεις. Ό,τι κάνεις, το κάνεις Ναι, μόνος σου. Και τρίτον, μόνο και το πιο μόνος σου. σημαντικό, ό,τι κερδίζεις μπαίνει κατευθείαν στην κάρτα σου. Ναι, Μέσα σε 5 κατευθείαν στην λεπτά. κάρτα σου, όχι ότι δεν σου πάρουν αυτή από την κάρτα. Αχ, δεν το πιστεύω, δεν θα καταφέρω ούτε πάλι να κάνω. Δεν καταφέρω ούτε πάλι να κερδίσω, ρε φίλε. Όχι, δεν το θέλω. Δεν καταφέρω. Να πάρω την βαλίστα. Παιδιά, sorry, δεν καταφέραμε αυτή τη φορά. Όχι, αυτό είναι full σπάνιο να το τύχεις, πιστεύω. Τώρα θα με κάνει WWE, όπως την έκανα. Ναι, μου πήρε εκδίκηση. Μην κάνετε την Grand WWE.
Αυτό μάθαμε σήμερα. Ωραία παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye. Και άμα θέλετε μπορώ να ανεβάσω το βίντεο που το τερμάτισα. Άμα θέλετε το ανεβάζω. Άμα αυτό το βίντεο φτάσει πάνω από 100 προβολές θα το ανεβάσω. Ok, bye.